Όλα είναι δρόμος λοιπόν, τουρμπαρισμένα λέων, μητρανισμένα μητρία, δίνουν ακόμα παρόν. Κι όποιος γυρίζει η τσάντα, γυρίζει όλη η Ελλάδα. Όταν κάνει πέρα τσάντα, κάθε κλάσια αρμάδα. Είναι τα απόλυτο, κάθε πεκίστατο. Είσαι σκουπέδα για καλές σου δίσεις σε βαθμό. Πασόκο σύνομο, κάθε αυτοκίνητο. Ιστορία περήφανια κάθε σεβασμό. Πολύτροφα μυαλά αφήνουν λάστιχα κάτω. Σκέφτε ότι για να θες τον Ευαγγελάτο. Ακόμα κι αυτοί που το κράζουν όταν αράζουν. Διαβάζουνε περιόδικα μαμάσια και μωρά. Τότε θέσα λοιπόν, τώρα τη ζώνη λοιπόν. Στους αμάχεις τα φύλλες των αστυνομικών. Πέμπτη βράδυ λοιπόν, είμαστε ελεύθεροι λοιπόν. Πατά στο κάτι λοιπόν, όλα είναι δρόμος λοιπόν. Όλα είναι δρόμος.